Αγαπητοί φίλοι και φίλες, καλησπέρα σας από την Αθήνα και καλώς ήρθατε στο 10ο επεισόδιο της σειράς Γεωπολιτικές Εξελίξεις. Παρασκευή και 13 σήμερα, 12 ημέρες πριν τα Χριστούγεννα, και μετά από τα δύο έκτακτα επεισόδια για τις ελληνοτουρκικές σχέσεις και τις εξελίξεις στην Ανατολική Μεσόγειο, επανήλθαμε κανονικά στη φυσιολογική ημέρα μετάδοσης της εκπομπής. Όπως προφανώς έχετε ήδη καταλάβει από το εξώφυλλο του βίντεο, και απόψε θα ασχοληθούμε με την ελληνοτουρκική κρίση που έχει ξεσπάσει το τελευταίο χρονικό διάστημα. Θα δούμε ό,τι συνέβη από τις 8 Δεκεμβρίου που είχαμε ανεβάσει το προηγούμενο βίντεο έως σήμερα, ή καλύτερα ας πούμε έως τη στιγμή που καταγράφουμε το σημερινό βίντεο. Θα δούμε όλες τις ειδήσεις και στο τέλος θα κάνουμε μία γεωπολιτική ανάλυση με το τι πιστεύουμε ότι θα γίνει από εδώ και πέρα, πάντα σύμφωνα με τα τελευταία δεδομένα. Πριν ξεκινήσουμε όμως, θα ήθελα να σας πω κάποια πράγματα που αφορούν το κανάλι μας στο YouTube, αλλά και συγκεκριμένα αυτήν εδώ τη σειρά των γεωπολιτικών εξελίξεων. Πρώτα απ' όλα, θα ήθελα να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ όλους για το χρόνο που διαθέτετε για να παρακολουθήσετε αυτή τη σειρά επεισοδίων και που οι περισσότεροι ήδη την έχετε αγκαλιάσει θερμά. Φυσικά ευχαριστούμε και όσους δεν τους αρέσουμε, αλλά ξοδεύουν το χρόνο τους για να μας δούνε. Επίσης, σας ευχαριστώ γιατί πολλοί από εσάς βλέπουν και ξαναβλέπουν το ίδιο επεισόδιο και έτσι μας βοηθάτε να συμπληρώσουμε τις 4.000 ώρες προβολής μέσα στο τελευταίο 12μήνο, οι οποίες και απαιτούνται για να αιτηθούμε επιτέλους να γίνουμε συνεργάτες του YouTube, και ας ελπίζουμε φυσικά ότι όταν έρθει εκείνη η στιγμή τελικά θα εγκριθούμε. Πάμε στο δεύτερο και πολύ σημαντικό για το κανάλι, αλλά και για όλα τα κανάλια στο YouTube. Δηλαδή για όλους τους δημιουργούς, για όλους όσους ανεβάζουν βίντεο. Προχθές μας ήρθε από το YouTube μια νέα ενημέρωση, ανακοίνωση για περισσότερο αυστηρό έλεγχο για περιπτώσεις βίας, προτροπής σε βία, ύβρις, παραενόχληση, λεξιλόγιο μίσους και άλλα, λόγω σεξουαλικού προσανατολισμού, λόγω εθνότητας, λόγω φύλου και άλλα, είτε αφορά ένα μεμονωμένο άτομο, είτε αφορά ομάδα ατόμων κλπ. Και ακόμα και από δημόσιους φορείς. Αυτή η ανακοίνωση αφορά και τα ίδια τα βίντεο που ανεβαίνουν, αλλά και τα σχόλια. Έτσι πήραμε την απόφαση, ή καλύτερα πήρα την απόφαση, καθότι μάλλον σε μικρό χρονικό διάστημα από σήμερα δυστυχώς θα απομείνω μόνος μου, αφού ο ελεύθερος χρόνος του έτερου συνάδελφου μειώθηκε πάρα πολύ και δεν προλαβαίνει να ασχοληθεί πια με το κανάλι. Πήρα λοιπόν την απόφαση να διαγραφούν 2 βίντεο από το κανάλι, τα οποία αφορούσαν την παρέμβαση της κυρίας Ελένης Λουκά στο Athens Pride, στο Athens Gay Pride, και επίσης τα σχόλια σε ευαίσθητα βίντεο όπως αυτά που αφορούν το μεταναστευτικό ή τις ελληνοτουρκικές σχέσεις ή γενικώς ευαίσθητα θέματα γεωπολιτικής ή πολιτικής, ειδικά στη σειρά γεωπολιτικές εξελίξεις, απενεργοποιήθηκαν. Και σε κάποια βίντεο που παρέμειναν ενεργά, κάποια σχόλια διαγράφηκαν. Σας το είχα ξαναπεί και σε προηγούμενο επεισόδιο ότι τα πράγματα γίνονται γενικά πολύ αυστηρά και εμείς πρέπει να ακολουθούμε επακριβώς τους κανόνες της πλατφόρμας του YouTube, του οποίου και μας φιλοξενεί. Δυστυχώς αυτό είναι αρκετά κακό για όσους από εμάς ασχολούμαστε με τη διαφήμιση, με την προώθηση, με το διαδίκτυο κτλ. Αφού θέλουμε να έχουμε επικοινωνία με τον κόσμο, θέλουμε σχόλια, αλλά κατανοούμε και τους λόγους για τους οποίους γίνεται. Φυσικά είμαι σίγουρος ότι έχετε προσέξει και άλλα κανάλια, όπως το επίσημο του Sky ή της Ελληνικής Λύσης και άλλα, που έχουν τα σχόλια απενεργοποιημένα και μάλιστα σε όλα τα βίντεο. Αυτά τα 2 ήθελα να σας πω και ας ξεκινήσουμε επιτέλους με το απόψινό θέμα μας και πρώτα απ' όλα με όλες τις ειδήσεις από τις 8 Δεκεμβρίου. Πάμε λοιπόν και ας ξεκινήσουμε να δούμε τις ανακοινώσεις που έγιναν από όλες τις πλευρές. Στις 8 Δεκεμβρίου ο Τούρκος Υπουργός Άμυνας Χουλουσί Ακάρ έκανε δηλώσεις και ανέφερε τα εξής. Η συμφωνία με τη Λιβύη
δεν αποτελεί απειλή για καμία χώρα, ούτε παρενοχλεί τα δικαιώματα και το δίκαιο των άλλων χωρών. Το ευκολότερο που μπορεί να γίνει στο θέμα αυτό είναι η δίκαιη διανομή κάθε πόρου και πλούτου που βρίσκεται στο Αιγαίο, την Ανατολική Μεσόγειο και την Κύπρο. Αν δεν συμβεί αυτό, δεν θα επιτρέψουμε μία αντίθετη απόφαση. Δεν μπορεί να επιβιώσει καμία απόφαση η οποία δεν συμπεριλαμβάνει την Τουρκία και αυτό πρέπει να το γνωρίζουν όλοι. Η Κύπρος είναι δική μας υπόθεση και δεν τίθεται θέμα να υποχωρήσουμε. Προχωράμε στις 9 Δεκεμβρίου. Στη δημοσιότητα ήρθε η επιστολή του Προέδρου της Βουλής της Λιβύης, Αγκίλα Σάλεχ Ίσα, προς τον ΟΗΕ, όπου μεταξύ άλλων ανέφερε τα εξής. Α. Η κυβέρνηση της Λιβύης είναι παράνομη οντότητα. Β. Η συμφωνία Λιβύης-Τουρκίας είναι άκυρη. Και Γ. Παραβιάζεται η εδαφική ακεραιότητα της Λιβύης από στρατεύματα της Τουρκίας. Την ίδια ημέρα, ο ύπατος εκπρόσωπος της Ευρωπαϊκής Ένωσης για ζητήματα εξωτερικής πολιτικής, Τζουζέπ Μπορέλ, μετά την ολοκλήρωση του Συμβουλίου Εξωτερικών Υποθέσεων της Ευρωπαϊκής Ένωσης στις Βρυξέλλες, δήλωσε: «Είναι σαφές ότι αυτό το έγγραφο προκαλεί σοβαρή ανησυχία. Εκφράζουμε την αλληλεγγύη μας και τη στήριξή μας στην Ελλάδα και την Κύπρο». Επίσης, ο Έλληνας Υπουργός Εξωτερικών, Νίκος Δένδιας, δήλωσε: «Πρέπει να πω με ιδιαίτερη ικανοποίηση ότι λάβαμε ευρύτατη στήριξη από τη Γαλλία, από την Ιταλία, από την Κύπρο, από την Ολλανδία». Η πρόεδρος της Κομισιόν, Ούρσουλα Φον ντερ Λάιεν, δήλωσε: «Είμαστε με σθένος στο πλευρό σας. Είναι απαράδεκτη η δράση της Τουρκίας στο Αιγαίο. Θα δώσουμε σαφές μήνυμα στην Τουρκία». Ο Γενικός Γραμματέας της Κεντρικής Επιτροπής του ΚΚΕ, Δημήτρης Κουτσούμπας, σε συνέντευξή του στο Euronews, δήλωσε: «Θα πρέπει να υπάρξει σταθερή πολιτική εκ μέρους της ελληνικής κυβέρνησης. Καμία υποχώρηση σε κυριαρχικά δικαιώματα της Ελλάδας». Από την πλευρά της, η Τουρκία και ειδικά ο Τούρκος Αντιπρόεδρος Φουάτ Οκτάι στην τουρκική Εθνοσυνέλευση δήλωσε τα εξής: «Τα εθνικά μας πλοία μέσα στο 2020 θα διεξάγουν άλλες 5 γεωτρήσεις. Θα συνεχίσουμε μια ενεργητική στρατηγική». Το άλλο παράδειγμα της αποφασιστικής εξωτερικής μας πολιτικής είναι η μη υποχώρησή μας στο θέμα του διαμοιρασμού των υδρογοναθράκων της Ανατολικής Μεσογείου. Αυτή την αποφασιστικότητά μας τη δείχνουμε όχι μόνο στο διπλωματικό πεδίο, αλλά και στο πεδίο των ερευνών. Η Τουρκία ούτε στην Κύπρο, ούτε στην Ανατολική Μεσόγειο, ούτε στο Αιγαίο δεν θα κάνει την παραμικρή υποχώρηση. Ο Τούρκος Υπουργός Εξωτερικών Μεβλούτ Τσαβούσογλου, σε συνέντευξη τύπου στην Τουρκία, δήλωσε: «Αυτά που κάνει η Ελλάδα δεν είναι νόμιμα. Για παράδειγμα, το να συναντιέσαι με τον Χαφτάρ δεν είναι νόμιμο». Και όσον αφορά τη συμφωνία Τουρκίας-Λιβύης, είπε: «Είμαστε έτοιμοι και για νέες συμφωνίες». Ο πρόεδρος της Τουρκίας, Ταγίπ Ερντογάν, σε συνέντευξή του στο τηλεοπτικό κανάλι TRT, δήλωσε: «Η Ελλάδα, το Ισραήλ, η Αίγυπτος και η Κύπρος δεν θα μπορούν πια να κάνουν βήμα χωρίς την έγκρισή μας. Τα χέρια της Ελλάδας είναι δεμένα και αυτό τους τρελαίνει. Θα αγοράσουμε και ένα ακόμη πλοίο γεωτρύπανο». Όσον αφορά την απέλαση από την Ελλάδα του Λίβιου πρέσβη, είπε ότι είναι διεθνές σκάνδαλο και ότι η Ελλάδα θα πληρώσει το τίμημα για αυτές τις ενέργειές της διεθνώς. Επίσης, όσον αφορά τη στρατιωτική συμφωνία Τουρκίας-Λιβύης, είπε: «Έχουμε υπογράψει ειδική στρατιωτική συμφωνία με την κυβέρνηση της Λιβύης. Βεβαίως υπάρχει εμπάργκο προς τη Λιβύη, αλλά ο στρατός και η αποστολή στρατού δεν έχει να κάνει με το εμπάργκο. Αν μας ζητηθεί επίσημα από την κυβέρνηση της χώρας αυτής, εμείς δεν θα ρωτήσουμε κανέναν». Τέλος, την ίδια ημέρα έχουμε μία δήλωση στον τηλεοπτικό σταθμό ΑΛΦΑ-TV που έκανε αίσθηση. Η δήλωση είναι του ναυάρχου Φάρατς Ελ Μακντάουι, που ανήκει στις δυνάμεις του στρατηγού Χαφτάρ και είναι η εξής: «Έχω διαταγή, άμα έρθουν τα καράβια έρευνας των Τούρκων, θα έχω μία λύση. Να τα βουλιάξω εγώ. Έχω διαταγή από τον κύριο Χαφτάρ». Προχωράμε στις 10 Δεκεμβρίου.
ο Έλληνας κυβερνητικός εκπρόσωπος Στέλιος Πέτσας παρουσίασε τις δύο επιστολές που στάλθηκαν τη Δευτέρα από την Ελλάδα προς τον Γενικό Γραμματέα του ΟΗΕ και την Πρόεδρο του Συμβουλίου Ασφαλείας του Οργανισμού των Ηνωμένων Εθνών για τη Συμφωνία Τουρκίας-Λιβύης. Στην πρώτη επιστολή προς τον Γενικό Γραμματέα του ΟΗΕ, μεταξύ άλλων, αναφέρονται τα εξής. Η Συμφωνία Τουρκίας-Λιβύης συνάφθηκε κακόπιστα και παραβιάζει το δίκαιο της θάλασσας, καθώς οι θαλάσσιες ζώνες της Τουρκίας και της Λιβύης δεν γειτονιάζουν, ούτε υπάρχει κοινό θαλάσσιο σύνορο μεταξύ των δύο κρατών. Η συμφωνία δεν λαμβάνει υπόψη της τα ελληνικά νησιά και το δικαίωμά τους να έχουν θαλάσσιες ζώνες. Η συμφωνία είναι άκυρη, καθώς δεν εγκρίθηκε από τη Λιβική Βουλή, γεγονός που αποδεικνύεται και από σχετική επιστολή του Προέδρου της Λιβικής Βουλής προς τον Γενικό Γραμματέα του ΟΗΕ, καταλήγοντας ότι ζητείται, λόγω της ακυρότητας της συμφωνίας, να μην πρωτοκολληθεί στα Ηνωμένα Έθνη και να μην δημοσιευθεί από το Τμήμα Οκεάνιων Υποθέσεων και Δικαίου της Θάλασσας του ΟΗΕ. Στη δεύτερη επιστολή προς το Συμβούλιο Ασφαλείας του ΟΗΕ αναφέρεται επίσης ότι η σύναψη της συμφωνίας διαταράσσει την ειρήνη και την ασφάλεια της περιοχής και ζητείται να τεθεί υπόψη του Συμβουλίου Ασφαλείας προκειμένου να την καταδικάσει ως αντίθετη στη διεθνή νομιμότητα και να καλέσει την Τουρκία και τη Λιβύη να απόσχουν από κάθε πράξη η οποία θα παραβίαζε τα κυριαρχικά δικαιώματα της Ελλάδας και θα κλιμάκωνε την ένταση στην περιοχή. Την ίδια ημέρα ανακοινώθηκε η διακομματική συμφωνία στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής που απαγορεύει την πώληση αμερικανικών μαχητικών F-35 στην Τουρκία, εντός του πλαισίου των κυρώσεων για την αγορά των ρωσικών S-400. Αυτό ήταν και ένα πολύ μεγάλο πλήγμα για την Τουρκία που, όπως προείπαμε, πραγματοποιήθηκε με τη σύμφωνη απόφαση δημοκρατικών αλλά και ρεπουμπλικάνων. Άλλη είδηση της ίδιας ημέρας που ήρθε από την Ιταλική εφημερίδα La Repubblica ήταν ότι η Ιταλική φρεγάτα Μαρτινέγκο βρίσκεται στο λιμάνι της Λάρνακας στην Κύπρο για την προστασία των Ιταλικών εθνικών συμφερόντων. Η ίδια εφημερίδα τονίζει ότι το μήνυμα προς την Άγκυρα είναι σαφές. Αν χρειαστεί να δείξουμε τη σημαία μας, εμείς είμαστε έτοιμοι. Προχωρώντας, βλέπουμε μία περίεργη είδηση ότι άγνωστοι ύψωσαν την τουρκική σημαία σε νησίδα του ποταμού Εύρου, η οποία είναι υποελληνική κυριαρχία. Μάλιστα. Λοιπόν, πριν προχωρήσουμε στην επόμενη είδηση, θα ήθελα να μείνουμε ένα λεπτό εδώ και να σχολιάσω. Θέλω απλά να σας πω ότι προσωπικά αυτό που γνωρίζω είναι το εξής. Ήψωση ξένης σημαίας σε ξένο έδαφος κάνουν συνήθως οι άντρες των ειδικών δυνάμεων όταν κάνουν νυχτερινές ασκήσεις, αποστολές, διείσδυση, δώστε ό,τι όνομα θέλετε. Και αυτό για να αποδείξουν τις ικανότητές τους. Εγώ πάντως αυτό ξέρω και η γνώμη μου είναι ότι κάτι τέτοιο συνέβη. Οπότε εκεί πάνω οι διοικητές και οι στρατεύσιμοι ας έχουν λίγο αυξημένη εγρήγορση και να μην κοιμούνται όρθιοι. Τέλος πάντων, όλα καλά, τέλος καλό, όλα καλά. Προχωράμε λοιπόν. Συνεχίζουμε την ίδια ημέρα όπου ο Γερμανός πρέσβης στην Ελλάδα, Ernst Reichel, εξέφρασε την πλήρη στήριξη της Γερμανίας προς την Ελλάδα όσον αφορά τη Συμφωνία Τουρκίας-Λιβύης. Συγκεκριμένα δήλωσε: «Είμαστε πλήρως ευρωπαϊκά αλληλέγγυοι προς την Ελλάδα όσον αφορά στο πρόσφατο συμφωνημένο μνημόνιο συνεργασίας μεταξύ Τουρκίας και Λιβύης». Επίσης, την ίδια μέρα, ο Έλληνας Υπουργός Εξωτερικών Νίκος Δένδιας, μετά τη συνεδρίαση του Εθνικού Συμβουλίου Εξωτερικής Πολιτικής, όπου ενημέρωσε τους εκπροσώπους των κομμάτων για την τουρκική προκλητικότητα, δήλωσε ότι διαπιστώθηκε εθνική σύμπνοια και ενότητα. Και φτάσαμε στις 11 Δεκεμβρίου, όπου εκπρόσωπος του Γερμανικού Υπουργείου Εξωτερικών Μαρία Άνταμπαρ δήλωσε: «Συμμεριζόμαστε ρητά την αλληλέγγυα προς την Ελλάδα και την Κύπρο στάση της Ευρωπαϊκής Υπηρεσίας Εξωτερικής Δράσης και καλούμε την Τουρκία και τη Λιβύη να σεβαστούν την κυριαρχία και τα κυριαρχικά δικαιώματα όλων των κρατών μελών της Ευρωπαϊκής Ένωσης και να ακολουθούν την οριοθέτηση θαλασσίων περιοχών σύμφωνα με το ισχύον διεθνές δίκαιο. Η θέση μας είναι σαφής. Οριοθετήσεις θαλασσίων περιοχών πρέπει να γίνονται και αυτός ισχύει βεβαίως και για τη Μεσόγειο
βάσει του ισχύοντος διεθνούς δικαίου της θάλασσας και ιδιαίτερα με τη συμμετοχή όλων των εμπλεκομένων πλευρών. Παραχτείων κρατών είναι η σωστή λέξη. Μία ακόμα σημαντική είδηση με ιδιαίτερο νόημα είναι ότι την 5η 12 Δεκεμβρίου ξεκινάει τριμερής άσκηση ναυτικής συνεργασίας Κύπρου, Γαλλίας και Ιταλίας στα νότια της Κύπρου. Όπως καταλαβαίνετε, πολεμικά πλοία και των τριών χωρών θα βρεθούν στην περιοχή, με ό,τι αυτό που υπονοεί και με ό,τι μήνυμα στέλνει προς πάσα πλευρά. Αλλά έχουμε και μία άλλη είδηση που έκανε αίσθηση και η πληροφορία μάλιστα αυτής της είδησης υπόθηκε από τον ίδιο τον Έλληνα Υπουργό Εθνικής Αμήνης Νίκο Παναγιωτόπουλο, όπου μιλώντας στην Επιτροπή Άμυνας και Εξωτερικών ανέφερε ότι την 3η 10 Δεκεμβρίου η ελληνική πολεμική αεροπορία απογείωσε 38 F-16 και Mirage στο Αιγαίο, όπου με αριθμητικό πλεονέκτημα και σε μια επίδειξη ισχύως έκανε ιδιαίτερα αισθητή την παρουσία της, δίνοντας ένα δυνατό μήνυμα προς την πλευρά της Τουρκίας. Το πρωί της ίδιας ημέρας είχε προηγηθεί συνέντευξη του Τούρκου Υπουργού Εξωτερικών Μευλούτ Τσαβούσογλου στο κανάλι Αχαμπέρ, όπου δήλωσε τα εξής. Η συμφωνία με τη Λιβύη είναι σύμφωνη με το διεθνές δίκαιο. Μπορούμε να κάνουμε σεισμικές έρευνες με τη Λιβύη. Η Ελλάδα και η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν έχουν δικαίωμα να αποφασίσουν επ' αυτών των ζητημάτων. Στη δική μας υφαλοκρηπίδα κανένας δεν μπορεί να δραστηριοποιηθεί χωρίς την άδειά μας. Αν μπουν στην υφαλοκρηπίδα μας θα τους εμποδίσουμε. Και έτσι φτάσαμε στην χθεσινή ημέρα, στις 12 Δεκεμβρίου. Ας ξεκινήσουμε από τη βαρισίμαντη δήλωση του πρέσβη των ΗΠΑ στην Ελλάδα, Τζέφρι Πάιατ, που μιλώντας σε Έλληνες δημοσιογράφους δήλωσε τα εξής. Τώρα έχουμε λάβει τα συγκεκριμένα κείμενα και έχουμε ολοκληρώσει τη νομική ανάλυση για το μνημόνιο της Τουρκίας και της Λιβύης. Η νομική άποψη των ΗΠΑ είναι ότι οι ισχυρισμοί της τουρκικής κυβέρνησης για τις διεκδικήσεις των θαλάσσιων ζωνών και συγκεκριμένα για τις υφαλοκρηπίδες διαφέρουν από τη νομική μας ανάλυση και από τη νομική ανάλυση της Σύμβασης των Ηνωμένων Εθνών για το Δίκαιο της Θάλασσας που αφορούν το καθεστώς των νησιών. Τα κατοικημένα νησιά ως ζήτημα του εθνικού διεθνούς δικαίου δικαιούνται την ίδια μεταχείριση με τα ηπειρωτικά εδάφη. Χθες είχαμε επίσης και την επίσκεψη του Προέδρου της Βουλής των Αντιπροσώπων της Λιβύης, Αγγίλα Σάλεχ Ίσα, όπου δήλωσε για τη Συμφωνία Τουρκίας-Λιβύης. Εμείς, ως Βουλή Αντιπροσώπων, την απορρίπτουμε. Επίσης και δημόσια οι ένοπλες δυνάμεις της Λιβύης την απορρίπτουν και θα αντισταθούμε σε όποιον προσπαθεί να παρέμβει στα εσωτερικά της Λιβύης. Στην Ιταλία, όπως έγραψε η εφημερίδα Il Messaggero, ο Ιταλός Υπουργός Εξωτερικών Λουίτζι Ντι Μάιο είπε για το παράνομο μνημόνιο που υπέγραψε η Τουρκία με τη Λιβύη. Δεν έχουμε την ίδια άποψη με την Τουρκία σε ό,τι αφορά συμφωνίες που κατά την άποψή μας δεν είναι νόμιμες διότι ορίζουν θαλάσσια σύνορα χωρίς να υπάρχει συμμετοχή της Ελλάδας. Σε ό,τι αφορά τη Λιβύη, η σταθεροποίηση παραμένει προτεραιότητα. Χθες πραγματοποιήθηκε συνάντηση τεχνικής φύσης για την οργάνωση της διάσκεψης του Βερολίνου και είμαστε πιο αισιόδοξοι ως προς τη δυνατότητα να επιτευχθεί εκεχηρία. Εργαζόμαστε συνεχώς με όλα τα εμπλεκόμενα μέρη για την επίτευξη του στόχου αυτού. Πίσω στην Ελλάδα, σε άρθρο που διαβάσαμε σε έγκυρη ειδησιογραφική ιστοσελίδα, σύμφωνα με διπλωματικές πηγές, οι ελληνικές αρχές ανέφεραν ότι διαθέτουν αποδείξεις για εκβιασμό της Λιβύης από την Τουρκία. Σύμφωνα λοιπόν με αυτές τις πηγές, υπάρχει βίντεο που δείχνει τη μεταφορά πολεμικού υλικού μέσω πλοίου προς τη Λιβύη. Επίσης, και μάλιστα πάρα πολύ σημαντικό, είναι ότι στο ίδιο άρθρο αναφέρεται πως αναγνωρίζεται ότι υπάρχει κλιμάκωση της έντασης από την πλευρά της Τουρκίας και γι' αυτό σε στρατιωτικό επίπεδο ο Εύρος σφραγίζεται. Εδώ δεν μπορώ να σχολιάσω κάτι, τα συμπεράσματα είναι δικά σας.
Και χθες ήρθε και το δεύτερο μεγάλο πλήγμα για την Τουρκία από τις ΗΠΑ. Η Γερουσία επικύρωσε το ψήφισμα της Βουλής των Αντιπροσώπων και αναγνώρισε τη γενοκτονία των Αρμενίων από την Οθωμανική Αυτοκρατορία. Παρά τα εμπόδια που έθεταν τις προηγούμενες φορές οι ρεπουμπλικάνοι γερουσιαστές, όπως είχαμε πει και σε προηγούμενο επεισόδιο, αυτή τη φορά η Γερουσία το ενέκρινε ομόφωνα. Φυσικά η αντίδραση από την πλευρά της Τουρκίας ήταν άμεση. Έτσι είχαμε τις εξής δηλώσεις. Το τουρκικό Υπουργείο Εξωτερικών δήλωσε: η έγκριση του ψηφίσματος για την αναγνώριση της γενοκτονίας των Αρμενίων από τη Γερουσία των ΗΠΑ αποτελεί δείγμα του τρόπου με τον οποίο μπορεί να πολιτικοποιηθεί η ιστορία. Ο Διευθυντής Επικοινωνίας της Τουρκικής Προεδρίας, Φαχρετίν Αλτούν, δήλωσε: το νομοσχέδιο κυρώσεων που ψηφίστηκε χθες στην Επιτροπή Εξωτερικών Σχέσεων της Γερουσίας και το ψήφισμα της Αρμενίας που εγκρίθηκε σήμερα στη Γερουσία θέτει σε κίνδυνο το μέλλον των διμερών μας σχέσεων με τις Ηνωμένες Πολιτείες. Οι κυρώσεις και οι απειλές δεν θα μας αποτρέψουν από την προστασία των εθνικών μας συμφερόντων. Ο Υπουργός Ενέργειας της Τουρκίας, Φατίχ Ντονμές, δήλωσε: ελπίζω πως θα καταλάβουν το λάθος τους. Ο Τούρκος Υπουργός Εξωτερικών, Μευλούτ Τσαβούσογλου, έγραψε στο Twitter: το ψήφισμα της Γερουσίας δεν είναι τίποτα περισσότερο από ένα πολιτικό σόου. Δεν είναι νομικά δεσμευτικό και δεν έχει απολύτως καμία ισχύ. Και ας δούμε και την τελευταία είδηση για χθες. Το βράδυ ήρθε η πληροφορία ότι ο στρατάρχης Χαλίφα Χαφτάρ, που ηγείται της αντίπαλης κυβέρνησης της Λιβύης, σε τηλεοπτικό του μήνυμα μέσω του τηλεοπτικού σταθμού Αλ Αραμπίγια, διέταξε τις δυνάμεις του να προχωρήσουν προς την Τρίπολη και ζήτησε από τους ένοπλους αντιπάλους του να παραμείνουν στα σπίτια τους και να μην προβούν σε εχθροπραξίες. Ο Εθνικός Λιβικός Στρατός είναι αναπόφευκτα νικητής στη μάχη της Τρίπολης. Καλούμε τις μονάδες που προχωρούν προς την Τρίπολη να συμμορφώνονται με τους δεσμευτικούς κανόνες. Καλούμε τους αγωνιστές που μάχονται ενάντια στο στρατό μας να παραμείνουν στα σπίτια τους και θα είναι ασφαλείς. Έτσι, φτάσαμε στο σήμερα, Παρασκευή 13 Δεκεμβρίου. Πρώτη είδηση: τα αποτελέσματα της Συνόδου Κορυφής των Ευρωπαίων ηγετών. Αυτό που ενδιέφερε φυσικά την Ελλάδα ήταν το κείμενο συμπερασμάτων, όπου τελικά γράφτηκαν τα εξής. Το Ευρωπαϊκό Συμβούλιο υπενθυμίζει τα προηγούμενα συμπεράσματά του σχετικά με την Τουρκία της 22ης Μαρτίου και της 20ης Ιουνίου, επανεβεβαιώνει τα συμπεράσματά του της 17ης και 18ης Οκτωβρίου σχετικά με τις παράνομες γεωτρήσεις της Τουρκίας στην αποκλειστική οικονομική ζώνη της Κύπρου. Το Μνημόνιο Συμφωνίας Τουρκίας-Λιβύης για την οριοθέτηση των θαλασσίων δικαιοδοσιών στη Μεσόγειο θάλασσα παραβιάζει τα κυριαρχικά δικαιώματα τρίτων κρατών, δεν συμμορφώνεται με το δίκαιο της θάλασσας και δεν μπορεί να παράγει νομικές συνέπειες για τα τρίτα κράτη. Το Ευρωπαϊκό Συμβούλιο επιβεβαιώνει χωρίς αμφιβολία την αλληλεγγύη του στην Ελλάδα και στην Κύπρο σχετικά με αυτές τις ενέργειες της Τουρκίας. Αυτά ήταν και τα κυριότερα γεγονότα που συνέβησαν τις προηγούμενες ημέρες, ως σήμερα το πρωί της Παρασκευής 13 Δεκεμβρίου που ετοιμάστηκε αυτό το βίντεο. Προτού όμως προχωρήσουμε στη γεωπολιτική ανάλυση μας, να δούμε κάτι από αυτά που σας είχα πει και που δυστυχώς επιβεβαιώθηκε. Σας είχα πει στο προηγούμενο επεισόδιο ότι ο Τούρκος πρόεδρος Ταγίπ Ερντογάν ίσως να προσπαθήσει να βοηθήσει τη σημερινή κυβέρνηση στη Λιβύη να παραμείνει στην εξουσία με αποστολή στρατευμάτων, είτε εκπαιδευτών κτλ. Και με πρόσχημα τη στρατιωτική συμφωνία που υπέγραψαν οι δύο πλευρές. Ας το θυμηθούμε στα γρήγορα. Έτσι νομίζω ότι η Τουρκία θα αποστείλει στρατεύματα πρώτα απ' όλα στη Λιβύη, ώστε να στηρίξει την τωρινή κυβέρνηση, είτε ως απλούς συμβούλους και εκπαιδευτές, είτε ως μισθοφόρους, και που ίσως έχει ήδη στείλει. Αυτό μπορεί να παραμείνει κρυφό ή να φανερωθεί και με μια επίσημη τουρκική στρατιωτική βάση στη Λιβύη, για να γίνει και μια επίδειξη ισχύως. Φυσικά, η οικονομική και στρατιωτική βοήθεια με αποστολή τεθωρακισμένων οχημάτων κτλ. Θα συνεχίσει κανονικά. Έτσι δεν θα έχει και φόβο να γίνει αλλαγή στην κυβέρνηση της Λιβύης και άρα πιθανή ακύρωση της μεταξύ τους συμφωνίας.
Αυτό τελικά επιβεβαιώθηκε στη συνέντευξη που έδωσε ο Τούρκος πρόεδρος στο TRT. Πάμε λοιπόν να σας πω την άποψή μου και τη βλέπω σύμφωνα με τα νέα δεδομένα. Πρώτα απ' όλα επιμένω ότι ο Τούρκος πρόεδρος Ταγίπ Ερντογάν δεν θα κάνει πίσω και θα προχωρήσει στην αποστολή ερευνητικού πλοίου πλησίων της Κρήτης. Ίσως πάει στα νότια, αλλά ίσως και στα ανατολικά. Είναι δύσκολο να υποθέσει στην ακριβή περιοχή. Ίσως έχει πολεμικά πλοία συνοδεία, αλλά συγκλίνω προς την άποψη ότι μάλλον δεν θα έχει. Έτσι, ώστε αν κάποιο θερμό επεισόδιο συμβεί, να το αξιοποιήσει κατάλληλα και να φανεί ως θύμα της κατάστασης που θα διαμορφωθεί. Επίθεση σε απλούς εργαζόμενους κτλ. Δεύτερον, όσο χρονικό διάστημα είναι η κυβέρνηση Τραμπ στις ΗΠΑ και ασχέτως αν ψηφίζονται κυρώσεις εναντίον της Τουρκίας, ο πρόεδρος Ερντογάν θα χρησιμοποιήσει αυτό το διάστημα για να προχωρήσει στα σχέδιά του, τουλάχιστον ως ότου αλλάξει η κυβέρνηση στις ΗΠΑ, όπως έχουμε ήδη ξαναπεί. Τρίτον, το κείμενο συμπερασμάτων της Συνόδου Κορυφής της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όσο καταδικαστέο και να είναι για την Τουρκία, δεν νομίζω ότι θα την πτωίσει καθόλου και θα την πιέσει να σταματήσει τα σχέδιά της. Τέταρτον, το κλειδί και πάλι σε αυτή τη γεωπολιτική εξέλιξη, όπως και στη Συρία, νομίζω ότι σιγά σιγά το έχει και πάλι η Ρωσία. Μην ξεχνάτε ότι ο Ρώσος πρόεδρος Βλαντιμίρ Πούτιν συνομίλησε τηλεφωνικά αυτές τις ημέρες με τον Τούρκο πρόεδρο Ταγίπ Ερντογάν για διάφορα θέματα και μεταξύ αυτών και της Λιβύης. Ίσως στο τι υπόθηκε μεταξύ τους κρίνεται και το τι τελικά θα γίνει στην Ανατολική Μεσόγειο με τα φυσικά κοιτάσματα στις θαλάσσιες ζώνες. Επιμένω να είμαι απεσιόδοξος ως προς τη διπλωματική λύση. Αίσθηση φυσικά μου έκανε και η επίδειξη ισχύως που πραγματοποίησε η ελληνική πολεμική αεροπορία στο Αιγαίο, η τουρκική σημαία στον Εύρο και τέλος νομίζω ότι και η εμφάνιση του Προέδρου της Τουρκίας Ταγίπ Ερντογάν στο TRT, δείχνοντας διάφορους χάρτες, δεν ήταν για να δικαιολογήσει την αποστολή ενός ερευνητικού πλοίου στην περιοχή και τις διεκδικήσεις της Τουρκίας, αλλά για να προετοιμάσει ψυχολογικά τους Τούρκους πολίτες και αν η Ελλάδα αντιδράσει, αυτοί να πιστεύουν ότι βρίσκονται σε άμυνα και όχι σε επίθεση. Αυτή είναι η άποψή μου, η δική μου προσέγγιση στο δύσκολο αυτό θέμα και η γεωπολιτική ανάλυση μου όσον αφορά τι να περιμένουμε το επόμενο διάστημα. Εξακολουθώ να νομίζω ότι πολύ γρήγορα θα έχουμε εξελίξεις. Ίσως υπάρξει μια αλλαγή αν πέσει η σημερινή κυβέρνηση της Λιβύης και αντικατασταθεί με τον στρατάρχη Χαφτάρ, αλλά η σχέση και των δύο, και του στρατάρχη αλλά και του Τούρκου Προέδρου με τη Ρωσία με προβληματίζει έντονα. Ξέχασα προηγουμένως να σας το πω και θα σας το αναφέρω τώρα πριν το κλείσιμο. Η Τουρκία έχει πει αρκετές φορές και για άλλες συμφωνίες που προτίθεται να κάνει και με άλλες χώρες της Μεσογείου, έτσι, για τις θαλάσσιες ζώνες, για την εξέβρεση κοιτασμάτων κτλ. Οι περισσότεροι γεωπολιτικοί αναλυτές υποπτεύονται την Αίγυπτο μήπως υποκύψει ή το Λίβανο. Εγώ θα σας πω κάτι διαφορετικό. Έχετε στην άκρη του μυαλού σας, παρότι δεν έχουν κοινά σύνορα για οριοθέτηση αναμεταξύ των θαλάσσιων ζωνών, τη γειτόνισά μας. Ναι, την Αλβανία, όπου είχαμε συμφωνήσει μαζί της πριν μερικά χρόνια για την ΑΟΣ και τελικά το συνταγματικό δικαστήριο, το δικό της συνταγματικό δικαστήριο ακύρωσε τη συμφωνία μετά από πιέσεις της Τουρκίας. Έχετε λοιπόν στην άκρη του μυαλού σας ότι μπορεί να δούμε κάνα μνημόνιο συνεργασίας και από εκεί, Τουρκίας-Αλβανίας, για τεχνική βοήθεια και να ζητηθούν τουρκικά πλοία για έρευνα και να τα δούμε και στο Ιόνιο. Και κάπου εδώ, αγαπητοί φίλοι και φίλες, φτάσαμε και στο τέλος του σημερινού επεισοδίου που αφορούσε την ελληνοτουρκική κρίση. Σας ευχαριστώ πολύ που μας κάνατε παρέα και μας παρακολουθήσατε. Να επαναλάβω την προτροπή μου να εγγραφείτε στο κανάλι στο YouTube αλλά και στη σελίδα στο Facebook, ώστε να ενημερώνεστε για όλα τα καινούργια βίντεο που ανεβαίνουν και φυσικά, όπως αναφέρουμε και στις πληροφορίες, αγγλικοί υπότιτλοι προστίθονται μετά από 24 ώρες και να μας συγχωρέσετε αν έχουν και κάποια μικρά λαθάκια. Λόγω πολύ σοβαρού οικογενειακού προβλήματος υγείας, αυτό το επεισόδιο ετοιμάστηκε, αλλά δεν μπόρεσε να ανέβει την Παρασκευή και ανεβαίνει σήμερα. Είναι πολύ πιθανόν να μην ανέβει
και νέο επεισόδιο αυτή την Παρασκευή. Καλό βράδυ σε όλους και υγεία πάνω απ' όλα. Να είστε καλά.